Πάμε στη ζωντανή σύνδεση. Πάμε στην πρώτη ζωντανή σύνδεση. Είμαστε έτοιμοι. Πάμε λοιπόν. Θέλω να πάμε λίγο στο πολεμικό, στο λαογραφικό πολεμικό μουσείο Ασκήφου στα Χανιά, όπου εκεί βέβαια έγινε πλουσιότερο. Για ποιο λόγο? Καθώς τα υπάρχοντα εκθέματα, βλέπετε και χαρακτηριστικές φωτογραφίες, ήρθαν να προσθεθούν 22 ακόμα ιστορικά όπλα. Καθένα βέβαια από αυτά κουβαλά ένα δικό του, έτσι, μια δική του ιστορία από πίσω και ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της ιστορίας της Κρήτης και όχι μόνο. Και θέλω λίγο να πάμε και να συνομιλήσουμε με τον κύριο Γιάννη Καρκάνη. Είναι πρόεδρος της τοπικής κοινότητας Ασκήφου του Δήμου Σφακίων. Την καλησπέρα μας. Τι κάνετε? Καλησπέρα. Καλά. Μια χαρά. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ. Βρίσκεστε εντός του μουσείου? Ναι, αμέ, ναι. Έχουμε ακόμα λοιπόν κάποια συλλεκτικά όπλα, τα οποία κοσμούν βέβαια τις προθήκες εκεί του μουσείου. 22 νέα εκθέματα. Σωστά? Ναι. Για πείτε μας από πού προήλθαν, ποιος τα δόρισε και τι σημαίνει η εξέλιξη αυτή για το μουσείο αλλά και γενικά για την τοπική κοινωνία. Ναι, τα όπλα αυτά ήρθαν από το διαμέσου πολεμικού μουσείου από την Αθήνα, που τα είχε παραχωρήσει ο Ειρηνάκης ο Δημήτρης. Ο κύριος Ειρηνάκης ο Δημήτρης έχει παραχωρήσει στο πολεμικό μουσείο στην Αθήνα με την προϋπόθεση το πολεμικό μουσείο να τα μας αφέρει μας. Έγινε αυτή η διαδικασία εξαιτίας της περίπτωσης ότι ήταν πάρα πολλά όπλα και γι' αυτό τον λόγο ήρθαν διαμέσου του πολεμικού μουσείου. Είναι όπλα τα οποία χρησιμοποιήθηκαν κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου? Ναι, είναι του Πρώτου και του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Πρώτου και Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Μία σημαντική δωρεά, που η αλήθεια είναι αλλάζει και τη γενικότερη εικόνα βέβαια του Πολεμικού Μουσείου της περιοχής. Ναι, είναι τώρα έφερε 22 όπλα, ναι, και πριν 2 χρόνια είχε φέρει άλλα 27. Στο σύνολο είναι 49 τεμάχια. 49 τεμάχια. Τι άλλα εκθέματα, ναι, μπορεί κάποιος να δει, να θαυμάσει στο μουσείο σας? Η αίθουσα εδώ πέρα είναι η αίθουσα Μακεδονικού Αγώνα. Ναι. Έχει φωτογραφίες από τους Σφακιανούς που είχαν συμμετάσχει, τους αξιωματικούς που είχαν συμμετάσχει στο Μακεδονικό Αγώνα. Ναι. Το μουσείο αποτελείται από 3 ενότητες. Η μία είναι του με παραδοσιακές κριτικές στολές και φορεσκές, ναι, σήμερα από τον τόπο μας. Η άλλη είναι του Δρυμού της Σαμαριάς. Και η τρίτη είναι το αίθουσα αυτή που είμαι τώρα, η αίθουσα του Μακεδονικού Αγώνα. Ναι. Που έχει τον οπλισμό που έχει μαζευτεί. Δεν ξέρω, μπορεί να γυρίσει, κύριε Καρκάνη, η κάμερα κατά κάποιο τρόπο ή εσείς, έτσι να δούμε λίγο από τα εκθέματα, να πάρουμε μία γεύση. Αξίζει τον κόπο τηλεθεατές. Ναι, έστω και μέσα από την τηλεόραση να μπούμε λίγο στο κλίμα και σε αυτή την ξεχωριστή έκθεση εκεί στο μουσείο. Βλέπουμε αυτά τα όπλα. Τώρα βλέπετε. Βέβαια, κάποια από τα 49 στο σύνολο, όπως μας είπατε, από τον Πρώτο και τον Δεύτερο, ναι, Παγκόσμιο Πόλεμο, αποτελούν δωρεές βέβαια ανθρώπων, συλλεκτών που με πολύ κόπο τα έχουν συγκεντρώσει και τα έχουν βρει. Βλέπουμε. Αυτή που βλέπετε είναι, ναι, του Μακεδονομάκου. Και πώς προήλθαν τώρα, πώς βρέθηκε αυτή η στολή, από συλλέκτη πάλι? Ναι, από συλλέκτη, ναι. Μάλιστα, αποτελεί δωρεά λοιπόν. Ναι. Και αυτή η κριτική στολή και πάλι από συλλέκτη. Μάλιστα. Όχι συλλέκτη, είναι τον ιδιωτικό, ήταν την ιδιωτική στολή από κάποιο επαρχιώτη. Σωστά, οικογενειακό. Μας την έφερε εδώ πέρα. Μάλιστα. Δέχεστε επισκέψεις στο μουσείο, να μας πείτε λίγο για τις ώρες λειτουργίας, ειδικά τώρα το καλοκαίρι, που έχουμε και τουριστικές ζωές? Έχουμε πρόβλημα πάνω σε αυτό το θέμα. Ναι. Και περιμένουμε κάποια στιγμή ο Δήμος να μπορέσει να βάλει κάποιο άτομο εδώ πέρα μόνιμο, να, ναι, μπορεί να το ανοίγει οπότε σταθερά, να έχει ένα σταθερό ωράριο που μπορεί να κάθε όποιος θέλει να μπορεί να το επισκεφθεί. Δηλαδή, πρόεδρε, τώρα το μουσείο πότε είναι ανοιχτό, ας πούμε? Κατόπιν συνεννόησης? Ναι, κατόπιν συνεννόησης, ναι. Μάλιστα.
Θεωρώ ότι πρέπει να είναι ανοιχτό, ειδικά τους καλοκαιρινούς μήνες, καθώς αυξάνονται και οι τουριστικές δροές και στην περιοχή και στο Δήμο Σφακίων. Είναι κρίμα κάποιος να μην μπορεί να θαυμάσει αυτά τα εκθέματα, καθώς είναι μια πολύ μεγάλη προσπάθεια. Η αλήθεια είναι. Ας ελπίσουμε ότι κάποια στιγμή ο Δήμος θα καταφέρει να βρει κάποιο άτομο μόνιμο να μπορεί να ασχολείται με αυτό το πράγμα. Μάλιστα, μάλιστα. Λοιπόν, Πρόεδρε, να σας ευχαριστήσω πολύ. Ένα πολύ μεγάλο μπράβο. Αυτή η δωρεά αλλάζει την όψη, την εικόνα και όλα όσα μπορεί κάποιος να θαυμάσει στο μουσείο. Και ας ελπίσουμε ότι θα παραμείνει ανοιχτό τουλάχιστον για τους καλοκαιρινούς μήνες με ένα συγκεκριμένο ωράριο. Να είστε καλά και ευχαριστώ πάρα πολύ. Την καλησπέρα μας, υποχρέωσή μας. Λοιπόν, έτσι ξεκινήσαμε σήμερα την εκπομπή. Με ζωντανή σύνδεση εκεί στο Πολεμικό Λαογραφικό Μουσείο Ασκήφου στα Χανιά, βγήκα και εκτός πλάνου βέβαια.